Ο χορευτικός όμιλος ελληνικής παράδοσης περιοχής Καρδίτσας στο Σερνιάνι ιδρύθηκε το 1994 από τον αείμνηστο δημοσιογράφο κύριο Λαύρο Ντότσια και την κυρία Θέμη Τσίπρα, η οποία συνεχίζει το έργο του. Ο όμιλος δημιουργήθηκε από το όραμα των μελών του να γνωρίσουν τον τόπο τους και να συμβάλλουν με τις όποιες δυνάμεις τους στη διάδοση και διάσωση του πολιτισμού μας στο πέρασμα του χρόνου. Τα διαφορετικά ήθη έθιμα, μουσικές τραγούδια, χοροί, φορεσιές, πολλά από τα οποία έχουν κατευθείαν αναφορές στην αρχαία Ελλάδα, συνθέτουν το υπέροχο μοσαϊκό του λαϊκού μας πολιτισμού. Το Σερνιάνι προσπαθεί να έρθει σε επαφή με το λαϊκό μας πολιτισμό στο σύνολό του, μέσα από σεμινάρια, πολιτικές ανταλλαγές, εκμάθηση χωρών που αφορούν την περιοχή της Καρδίτσας, αλλά και ολόκληρης της Ελλάδας. Έχει δημιουργήσει ένα πλούσιο βεστιάριο με αυθεντικές καραγκούνικες φορεσιές που συνοθεύονται από έξοχα παλαιά κοσμήματα. Στο βεστιάριό του υπάρχουν επίσης φορεσιές πιστά αντίγραφα των παραδοσιακών και από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Το Σερνιάνι έχει λάβει μέρος σε πλήθος εκδηλώσεων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, σε διεθνή φεστιβάλ και έχει διακριθεί το 2002 στο Κλούς της Ρουμανίας με το πρώτο βραβείο, το 2005 στη Σαγκάη της Κίνας και το 2007 στη Μαγιόρκα της Ισπανίας με το δεύτερο βραβείο. Τον Αύγουστο του 2008 συμμετείχε σε φεστιβάλ στο Μπόντουμ της Τουρκίας στα πλαίσια της σύσφιξης των ελληνοτουρκικών σχέσεων.